σας! Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα σας πω για 10 συνένα πράγματα που ίσως δεν ξέρετε και αυτή τη φορά θα είναι σχετικά με τα όνειρα. Από ό,τι είχε καταλάβει για να κάνω δεύτερο βίντεο, ότι μου άρεσε πολύ να ψάχνω για αυτά τα θέματα και να μαθαίνω καινούργια πράγματα. Οπότε, πριν ξεκινήσω το βίντεο, θα ήθελα να σας πω ότι αυτά τα έχω βρει από το διαδίκτυο. Οπότε, άμα κάποια δεν είναι σωστά, δεν θα φταίω εγώ. Ευελπιστώ λοιπόν να είναι σωστά αυτά που γράφουνε και να σας δώσω όσο πιο έγκυρες πληροφορίες μπορώ σχετικά με τα όνειρα και είναι αυτό. Και ας μην τα προλόγω, πάμε κατευθείαν στο βίντεο. Το 90% των ονείρων μας ξεχνιέται μόλις ξυπνήσουμε. Μέσα σε 5 λεπτά μετά από το ξύπνημά μας ξεχνάμε ήδη το μισό όνειρο και μετά από 10 λεπτά το 90% το θυμόμαστε καν. Και οι τύφλοι ονειρεύονται. Οι άνθρωποι οι οποίοι τυφλώθηκαν μετά τη γέννησή τους μπορούν να δουν εικόνες στα όνειρά τους. Ενώ οι άνθρωποι οι οποίοι γεννήθηκαν τυφλοί δεν βλέπουν εικόνες αλλά έχουν εξίσου έντονα όνειρα που συμμετέχουν οι υπόλοιπες αισθήσεις. Ακούνε π.χ. τους ήχους, μυρίζουν, αγγίζουν πράγματα και νιώθουν έντονες ψυχικές καταστάσεις. Όλοι βλέπουμε όνειρα. Όλοι οι άνθρωποι ονειρεύονται, εκτός από περιπτώσεις ακραίων ψυχολογικών διαταραχών. Αν πάλι πιστεύετε ότι δεν ονειρεύεστε, είναι επειδή έχετε ξεχάσει τα όνειρα που είδατε κατά τη διάρκεια της νύχτας. Στα όνειρά μας βλέπουμε μόνο πρόσωπα που ήδη γνωρίζουμε. Ο εγκέφαλός μας δεν έχει την ικανότητα να δημιουργεί καινούρια πρόσωπα. Έτσι, στα όνειρά μας βλέπουμε πραγματικά πρόσωπα και όχι φανταστικά. Και άμα αυτά τα πρόσωπα δεν σας θυμίζουν κάτι, η εξήγηση είναι λογική, ότι κάθε μέρα βλέπουμε χιλιάδες κόσμο έξω στον δρόμο παράδειγμα και αυτά τα πρόσωπα παραμένουν στο υποσυνείδητό μας και έτσι ο εγκέφαλός μας κατά τη διάρκεια του ονείρου μας δημιουργεί νέους χαρακτήρες. Δεν βλέπουμε όλοι οι άνθρωποι ασπρόμαυρα όνειρα. Μόνο ένα 12% βλέπει αποκλειστικά ασπρόμαυρα όνειρα. 6. Τα όνειρα είναι συμβολικά. Αν ονειρεύεσαι κάποιο συγκεκριμένο θέμα, μπορεί το όνειρο να μην αφορά για αυτό το θέμα, αλλά μέσω αυτού να συμβολίζει κάτι άλλο. 7. Συναισθήματα. Το πιο συνηθισμένο συναίσθημα που αισθάνεται κάποιος όταν ονειρεύεται είναι το άγχος, ενώ τα αρνητικά συναισθήματα είναι πιο συχνά από τα θετικά. 8. Μπορούμε να έχουμε από 4 έως 7 όνειρα μέσα σε μια νύχτα. Με μέσο όρο ονειρευόμαστε 1 με 2 ώρες μες στη νύχτα. Η έννοια της ενσωμάτωσης. Το μυαλό μας ερμηνεύει διάφορα εξωτερικά ερεθίσματα που δέχονται οι αισθήσεις μας την ώρα που κοιμόμαστε. Και συχνά αυτά αποτελούν ένα μέρος των ονείρων μας. Αυτό σημαίνει ότι μερικές φορές στον ύπνο μας μπορούμε να ακούσουμε κάποιον εξωτερικό ήχο, ο οποίος είναι από την πραγματικότητα και κατά κάποιο τρόπο να ενσωματωθεί και εμείς να νομίζουμε ότι είναι το όνειρό μας. Οι άντρες και οι γυναίκες ονειρεύονται διαφορετικά. Οι άντρες στον ύπνο τους τείνουν να ονειρεύονται άλλους άντρες. Περίπου το 70% των χαρακτήρων που υπάρχουν στο όνειρο ενός άντρα είναι του ίδιου φύλου, ενώ της γυναίκας βλέπει ισόρυθμο αριθμό αντρών και γυναικών. Αυτό οι άντρες έχουν γενικά πιο επιθετικά συναισθήματα στα όνειρά τους από τις γυναίκες. Και 11. Πώς καταλαβαίνεις ότι ονειρεύεσαι. Μερικές φορές αναρωτιόμαστε άμα είμαστε σε όνειρο ή είναι πραγματικότητα. Συνήθως, από ό,τι έχουν δείξει έρευνες, στον ύπνο σου δεν μπορείς να διαβάσεις ένα κείμενο που μπορεί να σου δοθεί και δεν μπορείς να δεις την ώρα γιατί οι δείχτες του ρολογιού δεν κινούνται. Λοιπόν, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω και άλλο ένα part σχετικά με 10 συνένα πράγματα ή τέλος πάντων όσα βγουν, πράγματα τα οποία για τα όνειρα που ίσως δεν ξέρετε και φυσικά μάλλον δεν θα ξέρω εγώ γιατί εκείνη τη στιγμή θα ψάξω άλλο. Όχι ότι μου είπατε και την προηγούμενη φορά να κάνω κι άλλο part σχετικά με 10 συνένα πράγματα που ξέρετε, αλλά εμένα μου άρεσε. Άμα σας άρεσε λοιπόν το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου άμα θέλετε και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.